Θέλεις διακοπές και ψάχνεις μεγάλο διαμέρισμα? Μήπως αναζητάς άνετη μονοκατοικία? Θέλεις εποχιακή μίσθωση? Μήπως θέλεις χρονομίσθωση? Στο νομό Μεσσηνίας, λίγο έξω από την Καλαμάτα, υπάρχει λύση. Μονοκατοικία, ολόκληρο οροφοδιαμέρισμα 100 τετραγωνικών στο δεύτερο όροφο, με απέραντη θέα. Το οροφοδιαμέρισμα δευτέρου ορόφου ορθώνεται στην κεντρική πλατεία του χωριού Ανάληψη και έχει τη μία και μοναδική εξαιρετικά πανέμορφη απέραντη θέα σε ολόκληρο το μεσσηνιακό κάμπο, με το γαλάζιο του ουρανού και το μπλε της θάλασσας στο κέντρο του μεσσηνιακού κόλπου, να δίνει έτσι τη μοναδική αίσθηση απελευθέρωσης στο πιο όμορφο τόξο του ήλιου, στο οποίο η ανατολή του αναβλύζει ανεπανάληπτη από το όρος Ταΐγετος και η δύση κλείνει το τόξο της με τα ομορφότερα χρώματά της πίσω από το όρος Αετός με το μοναδικό ηλιοβασίλεμά της. Ακόμα και το φεγγάρι από το μικρότερο κύκλο του μέχρι την Πανσέλινο φωτίζει απέραντα τον ουρανό και ολόκληρο το τοπίο, μια υπέροχη αίσθηση σεληνιακού τοπίου, είτε από τη βεράντα του καταλύματος είτε από το κύμα της θάλασσας που αναβλύζει το σεληνόφως. Πλήρες επιπλωμένο με 3 τεράστια υπνοδωμάτια, που με άνεση φιλοξενεί έως και 8 άτομα, μεγάλη κουζίνα με τζάκι, τεράστια σαλονοτραπεζαρία, ευρύχωρο μπάνιο με ντουζιέρα, περιμετρικά βεράντες με απέραντη εξαιρετική θέα στο μεσσηνιακό κόλπο και το μεσσηνιακό κάμπο. Κατάλληλη και για μεγάλη οικογένεια, ακόμα και για 2 οικογένειες που θέλουν να κάνουν διακοπές μαζί. 800 μέτρα από το κύμα, 6 χιλιόμετρα από το αεροδρόμιο Καλαμάτας και 13 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης της Καλαμάτας. Μια εξόρμηση 230 χιλιόμετρα από την Αθήνα που δίνει τη δυνατότητα να έχεις ολόκληρη τη Μεσσηνία στα πόδια σου σε μόλις 2,5 ώρες. Εάν ενδιαφέρεσαι για εποχιακή μίσθωση, μήπως πρέπει να το ξανασκεφτείς.